Νιγάω. Έχουμε έρθει στον κεραμικό, στο Αρμάντο. Πάμε μέσα να δούμε τι γίνεται. Ήρθε η ώρα λοιπόν να ξεκινήσουμε. 4 πιτσούλες θα δοκιμάσουμε σήμερα. Εδώ στο σπίτι σας από το Αρμάντο μέσω eFood έρχονται 9. Ο σεφ ο Δημήτρης μας πρότεινε 4. Πρώτη πίτσα. Βλέπω ρόκα, βλέπω τρούφα στα γρήγορα. Πολύ ωραίο ψήσιμο εδώ. Κλασική ναπολιτάνικη με το δέρμα της τίγρης που λένε εδώ οι Ιταλοί. Είναι αυτό το που κάνουν εδώ πέρα το στεφάνι. Κάπως λέγεται Tiger, το δέρμα της τίγρης, κάπως έτσι το λένε. Τέλος πάντων το έχω συγκρατήσει. Αυτή είναι η τρούφα. Πώς λέγεται? Ταλέτζιο, η οποία είναι ρόκα, τρούφα, ταλέτζιο, ξύσμα λεμόνι και σχοινόπρασο, η οποία μου διαλύεται βέβαια εδώ. Ξέρετε, είναι τώρα και μόλις έχει βγει. Από τις 4 θα σας πω ποια είναι αγαπημένη μου, αν και ξέρω από τώρα ποια είναι αγαπημένη μου, γιατί ξέρετε, θα μου πεις ραπ, έχεις πει ότι δεν τρως πίτσες με λευκή σάλτσα. Ναι, αυτή είναι η αλήθεια, αλλά θα δοκιμάσω. Ωραία πίτσα. Έχουμε πει και σε άλλα review, εγώ τουλάχιστον, ότι γενικά δεν είμαι πολύ φαν της ναπολιτάνικης πίτσας, γενικά δεν την επιλέγω. Εμένα είμαι πιο πολύ στην καναδέζικη. Το ξέρετε όσοι παρακολουθείτε χρόνια τα review. Είναι από τις πιο ωραίες πίτσες που έχω δοκιμάσει. Γιατί δεν ξέρω το ζυμάρι τους. Δεν ξέρω τι είναι, ακόμα και το στεφάνι τους που σε κάποιες ναπολιτάνικες έχει πολύ ψωμί, δεν είναι πολύ ξεροψημένο, εδώ είναι πολύ αφράτο, πολύ ξεροψημένο, είναι πάρα πολύ νόστιμη. Η τρούφα είναι τόσο όσο, δεν είναι να σε βαρέσει ρε παιδί μου αυτή η γεύση της τρούφας που υπερτερεί πάντα όταν την τρως. Έχει και τη ρόκα, μου άρεσε πάρα πολύ. Ξεκινάμε πάρα πολύ ωραία εδώ στο Αρμάντο. Η δεύτερη πίτσα είναι η πίτσα καρμπονάρα, κρέμα καρμπονάρα και γκουαντσάλε. Έχει και το πιπεράκι πάνω. Κάτω αυτή έχει τα τυριά της ουσιαστικά και από πάνω, τώρα πρέπει να το δείτε, να κάνει και zoom, είναι φέλη λογικά να το δείτε την ώρα που φτιάχνετε, έχει αυτή την κρέμα καρμπονάρας, πιο ελαφριά γευστικά από την τρούφα, μεταξύ των δύο η τρούφα με κερδίζει, αυτή είναι λίγο πιο απλή, όντως σου έρχεται η γεύση της καρμπονάρας, οπότε όσοι είστε φαν για καρμπονάρες και λευκές σάλτσες είστε πιο πολύ εδώ. Πάμε στην τρίτη πίτσα, έχω την πίτσα μορταδέλα, μ' αρέσει πολύ σαν αλαντικό η μορταδέλα, κυρίως σε σάντουιτς, έχει πολύ έντονη γεύση, το γουστάρω πάρα πολύ, εδώ είναι η πίτσα μορταδέλα η οποία είναι με λευκή σάλτσα, ρόκα, μορταδέλα και πραλίνα φιστίκι, πραλίνα φιστικιού. Βαριά κομμάτια η αλήθεια είναι. Πολύ ωραίο ζυμάρι, πολύ ωραία μορταδέλα, καλοφτιαγμένη πίτσα, πολύ νόστιμη. Η πραλίνα φιστικιού ουσιαστικά αγκαλιάζει όλο το κομμάτι της πίτσας, δίνει το γλίστριμα. Γιατί τώρα έχει κρυώσει και το τυράκι, είναι η ρόκα, είναι η μορταδέλα που είναι πιο στερεά υλικά. Ουσιαστικά η πραλίνα φιστικιού δίνει όλη τη γλιστράδα. Και την έχω αφήσει για το τέλος. Ίσως η καλύτερη πίτσα στον κόσμο. Αυτή εδώ, ένας πίνακας. Αυτό, αν ήταν πίνακας, θα έπρεπε να είναι σε ένα μουσείο το εσωτερικό του. Κοιτάξτε τώρα τι ωραίο πράγμα εδώ. Πίτσα πεπερόνι. Υπάρχει πιο ωραίο πράγμα από την πίτσα πεπερόνι? Εντάξει, Όπου. Έχει και ελιά, κόκκινη σάλτσα, καυτερό πεπερόνι, μέλι, σιράτσα και chili oil. Που είναι και καυτερή, πρέπει να είναι όνειρο όλη η πίτσα τώρα εδώ. Πω. Δεν υπάρχει ρε παιδιά τώρα, δεν να λέμε. Στο στόμα μου αυτή τη στιγμή γίνεται μια μάχη της γλυκάδας του μελιού που έχει βάλει εδώ ο σεφ ο Δημήτρης με το τσίλι, παλεύουν και τα δύο για να ισορροπήσουν. Έχει έρθει και το ζυμάρι να αγκαλιάσει αυτό τον πόλεμο και έρχεται και το πεπερόνι με τη σαν σημαία και καρφώνεται πάνω και είναι η τέλεια μπουκιά νούμερο 1 αυτή τη στιγμή. Για μένα δηλαδή, δεν έχω δοκιμάσει και τις 9, αλλά για μένα από τις 4 εδώ είσαι. Θέλεις ένα κομμάτι? Είναι λίγο καυτερή. I don't speak Greek. It's spicy. Spicy? Yes. Don't worry, I'm from Latin America. Okay. Where are you from? Honduras. It's delicious. Yes. Thank you very much. Bye. Έχετε παρατηρήσει αυτό το επεισόδιο με λίγο multilingual, δηλαδή μιλάμε Κίνα με Ονδούρα, έχει πάει αλλού η φάση με το eFood γενικά. Delivery μέσω eFood εδώ στις γύρω περιοχές. Τη Δευτέρα το Αρμάντο είναι κλειστά, δεν μπορείτε να παραγγείλετε, αλλά Τρίτη με Κυριακή, 10 το πρωί με 3 το μεσημέρι, μπορείτε να απολαύσετε τις φωλιάτες του και τα πρωινά του μαζί με τη συνοδεία ενός καφέ. 3 με 6 κλείνει, γιατί γίνεται προετοιμασία ζυμαριών κουτουλού και 6 με κλείσιμο μέχρι τη 1 ώρα το βράδυ μπορείτε να απολαύσετε την αγαπημένη σας πίτσα από το Αρμάντο. Άλλο ένα eFood review έφτασε στο τέλος του, ξέρετε τι πρέπει να κάνετε. Μπαίνετε στο eFood, πατάτε Αρμάντο, εδώ είσαι φίλε, σε σένα μιλάω, εδώ. Από τις πιο ωραίες πίτσες που έχω δοκιμάσει. Μέχρι το επόμενο eFood review, να περνάτε καλά και να τρώτε.